Καλησπέρα σε όλες και όλους. Είμαι η Μαριάννα Μητά, συστημική οικογενειακή ψυχοθεραπεύτρια, ψυχολόγος και έχω εξειδικευτεί στο CBT. Σήμερα ένα θέμα νομίζω καυτό, δεν υπάρχει πιο καυτό για όλες τις γυναίκες. Μιλάμε για την εμεινόπαυση και μιλάμε για την κλιμακτήριο. Και γιατί λέω εμεινόπαυση και κλιμακτήριος? Γιατί η κλιμακτήριος έρχεται 10 χρόνια πριν από το τέλος της εμεινουρήσεως. Και όταν λέω 10 χρόνια πριν, τι γίνεται? Βλέπουμε πάρα πολλές διαφορές στη διάθεσή μας, στον κύκλο μας. Δηλαδή ο κύκλος μας γίνεται ανώμαλος, έρχεται πιο νωρίς, πιο αργά. Επίσης το κομμάτι της ροής του αίματος μπορεί να διαρκεί πάρα πολύ λίγο, να διαρκεί μία μέρα και να τελειώνει η περίοδος μας, ή 2 μέρες το πολύ και να είναι ελάχιστη η ροή. Θα έλεγα λοιπόν πως υπάρχουν, και γι' αυτό σήμερα λέω θα το κάνω, γιατί πολλές γυναίκες πρέπει σε αυτό, επειδή έχουν πέσει μέσα ακριβώς σε αυτό το βάλτο, να βγουν από αυτόν και να δούμε τι σύνδρομα υπάρχουν. Υπάρχουν 2 κύρια σύνδρομα. Ξαναλέω, κλιμακτήριος 10 χρόνια πριν την εμεινορρήση, το τέλος της εμεινουρήσεως, το οποίο θα διαγνωστεί από γυναικολόγο, αλλά θα το ορίσαμε κι εμείς, έτσι και εγώ ως επαγγελματής ψυχικής υγείας, πως είναι ένα έτος χωρίς ουσιαστικά περίοδο, χωρίς να υπάρχει έμεινος ρίση. 12 μήνες χωρίς καθόλου έμεινο ρίση. Από εκεί και πέρα λοιπόν γίνεται η διάγνωση. Υπάρχουν μέση όροι. Λοιπόν, από την ηλικία των 45 μέχρι των 55 ξεκινάει όλη αυτή η φάση, η προεμεινοπαυσιακή, με μέσο όρο τα 51 έτη. Όμως υπάρχει και η φάση προ-κλιμακτηρίου, το τέλος της εμεινουρήσεως, που μπορεί να είναι και στα 35, ναι, μπορεί να είναι και στα 36, μπορεί να είναι και στα 37, μπορεί να γίνει αυτό γιατί χρειάζεται μια γυναίκα κάποια επέμβαση, γιατί υπάρχει σοβαρός λόγος για να γίνει, και βεβαίως και εκείνες οι γυναίκες υποστηρίζονται. Τώρα έχουμε στη φαρέτρα μας και πάρα πολλά όπλα. Εγώ θα ήθελα να αναφέρω το εξής. Όταν μιλάω για απλό σύνδρομο προεμεινορρησιακό, το PMS, είναι ότι πριν μου έρθει η περίοδος, για 7 μέρες, μία εβδομάδα πριν δηλαδή, 8 μέρες, νιώθω ότι έχω μία ευερεθιστότητα, μία νευρικότητα, ίσως ο ύπνος μου λίγο χαλάει, αλλά σε γενικές γραμμές, με την πρώτη που θα μου έρθει, με την πρώτη μέρα της περίοδου που θα μου έρθει κανονικά, θα έχω δηλαδή την περίοδό μου, όλα αυτά ξαφνικά εξαφανίζονται. Είμαι καλά, είμαι εντάξει πάλι. Όταν μιλάμε όμως για ουσιαστικά για προεμεινορρησιακή διαταραχή, το λεγόμενο PMDD, που είναι πάρα πολύ σοβαρό και έχει καταχωρηθεί από το 2013 ουσιαστικά στο DSM, στο στατιστικό εγχειρίδιο ουσιαστικά των ψυχικών διαταραχών, που μας προέρχεται από την Αμερικανική Ψυχιατρική Εταιρεία. Μιλάμε για διαταραχή. Εκεί θα λέγαμε ότι μπορεί να μιλάμε για μία δυσθυμία, μία έτσι επιμένουσα, δύσκολη, μελαγχολική κατάσταση, ή να μιλάμε για μια κανονική μείζον διαταραχή, η οποία δημιουργεί πάρα πολλά προβλήματα. Η γυναίκα δηλαδή αλλάζει, αισθάνεται ότι δεν την ακούει κανένας, αισθάνεται πως είναι μόνη της όλο αυτό, είναι πάρα πολύ ευερέθιστη, δεν κοιμάται, τρώει ιδιαίτερα κακή διατροφή κάνει, δηλαδή τρώει λιπαρά φαγητά, δεν τρώει ένα υγιεινό γεύμα. Είναι πάρα πολύ εύθυκτη. Η αυτοπεποίθησή της και η αυτοεκτίμησή της είναι 2 διαφορετικά λίγο πράγματα αυτά, αλλά και τα 2 επηρεάζονται πάρα πολύ. Ουσιαστικά, τι γίνεται? Την διαταραχή, το σύνδρομο λοιπόν, το premenstrual dysphoric disorder, το συναντάμε στο 3 έως 8% της αναπαραγωγικής φάσης της γυναίκας. Και θέλω να πω ότι οι ορμονικές αλλαγές που συμβαίνουν, δηλαδή ότι ανεβαίνει πολύ η προγεστερόνη, τα ιστρογόνα πέφτουν, από κάθε γυναίκα, από κάθε εγκέφαλο διαβάζονται διαφορετικά. Δεν σημαίνει ότι υπάρχει ακριβώς πρόβλημα στις ορμόνες, αλλά κάθε εγκέφαλος διαβάζει διαφορετικά αυτό το χημικό σήμα, αυτές τις χημικές ουσίες που υπάρχουν και
στις νευρώνες μας, στο δίκτυο των νευρώνων γίνονται ηλεκτρικές. Είναι αυτό που δίνει τη σερωτονίνη, την ντοπαμίνη, την νορεπινεφρίνη μας και έχουμε έτσι καλή διάθεση, αισθανόμαστε γαλήνη και αισθανόμαστε όμορφα με τον εαυτό μας και τους γύρω μας. Εκεί λοιπόν υπάρχουν οι μεγάλες αλλαγές. Αυτά λοιπόν όλα πέφτουν και η μεταβολή της προγεστερόνης επηρεάζουν τους υποδοχείς GABA, αλλά και τον άξονα θάλαμος, υποθάλαμος και επινεφρίδια, που σημαίνει τι? Ότι οι υποδοχείς GABA είναι για να ηρεμούν το νευρικό σύστημα της γυναίκας, άρα δυσλειτουργούν, είναι off τελείως, είναι σε απόλυτη δυσλειτουργία και αμέσως πέφτει η σερωτονίνη της γυναίκας, η σερωτονίνη που είναι υπεύθυνη για τη γαλήνη της, για την καλή της γενικότερα διάθεση. Όλα αυτά πάβουν να υπάρχουν και πέφτει σε διαταραχή, κλινική πλέον διαταραχή, τη μείζωνα καταθλιπτική διαταραχή που βιώνει κάθε άνθρωπος που δεν είναι σε αναπαραγωγική ηλικία, είτε είναι άντρας είτε είναι γυναίκα. Είναι πάρα πολύ έντονο και είναι για πάρα πολλές μέρες, δηλαδή είναι από την ορυξία της μέχρι την αρχή της επόμενης περίοδου. Που είπαμε ότι όλα αυτά κατά κάποιο τρόπο δεν είναι σε μία ισορροπία, γιατί μπορεί να μικραίνουν πάρα πολύ οι κύκλοι, να μικραίνει πάρα πολύ η ροή της περίοδου. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν η γυναίκα αισθάνεται πολύ άσχημα με τον εαυτό της, αισθάνεται εύθυκτη, αισθάνεται πως όλοι την αντιμετωπίζουν σαν να μην υπάρχει, δεν την καταλαβαίνει κανείς πραγματικά, δεν κοιμάται καλά, δεν τρώει σωστά, τρώει λιπαρές τροφές έτσι, για να ευχαριστιέται άμεσα, να έχει άμεση ευχαρίστηση και για λίγο κάτι εκεί να συμβαίνει στη σερωτονίνη, αλλά να ξαναπέφτουν τα επίπεδα, τα ορμονικά. Και ακόμα μπορεί να συναντήσουμε και αυτοκτονικό ιδεασμό ή αυτοκτονικότητα. Γι' αυτό θα έλεγα εγώ ότι οι γύρω μας καλό είναι να έχουν τα ότα τους ανοιχτά, ώστε να μπορέσουν να δουν τις αλλαγές, γιατί οι αλλαγές είναι μεγάλες. Δηλαδή ξεκινάνε τουλάχιστον από 2 εβδομάδες και φτάνουν σε αρκετούς μήνες. Και βεβαίως δίπλα μας πάντα να υπάρχει ένας ειδικός ψυχικής υγείας, ένας ψυχολόγος, ψυχοθεραπευτής, αλλά εάν χρειαστεί και ένας έμπειρος κλινικός ψυχολόγος να να στείλει τη γυναίκα, ο ίδιος δεν δίνει ποτέ, σε έναν ψυχίατρο της εμπιστοσύνης του, ο οποίος να έχει και εξειδίκευση στο προεμνορησιακό σύνδρομο, έτσι, σε αυτή την αλλαγή, και να δώσει κάποια αγωγή που θα μπορέσει να την κάνει να αισθάνεται πάλι γαλήνη, ηρεμία, υγεία. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό, για να μπορέσει να επανέλθει, να γίνει ένα λειτουργικό άτομο, ένα άτομο που έχει πάλι ενδιαφέροντα, είναι καλά και γενικότερα το επαγγελματικό του, το κοινωνικό του, προσωπικό του κομμάτι να αρχίσει πάλι να τρέχει και να πατάει γερά στα πόδια του, να υπάρχουν ισορροπίες. Έτσι. Και σημαντικός ρόλος λοιπόν του ψυχοθεραπευτή, όσο και του ψυχιάτρου, εάν βεβαίως χρειαστεί, αλλά και του συντρόφου να πάει ο ίδιος να ενημερωθεί. Υπάρχουν και γραμμές, στην Ελλάδα ας πούμε η γραμμή 1018 είναι για την αυτοκτονία, που μπορεί να λάβει κάποια γνώση, είτε για το ίδιο το άτομο που νιώθει έτσι, είτε για κάποιον συγγενή, έτσι, να ενημερωθεί. Και από εκεί και πέρα όλα θα μπουν σε μία σειρά. Πάντοτε υπάρχει μία δυσκολία, μία πολύ δύσκολη φάση, αλλά υπάρχει και το τέλος αυτής της φάσης. Έτσι. Με τις γυναίκες να αισθάνονται, και πάρα πολλές φορές οφείλω να το αναφέρω αυτό, γιατί μου το λένε, εξάψεις που τις λούζουν, που τις κάνουν να μην αισθάνονται καθόλου καλά, ή τρομερές ημικρανίες. Οι ημικρανίες είναι και ένα από τα σωματικά συμπτώματα των διαταραχών της διάθεσης, καθώς και οι πόνοι και οι νομιαλγίες ή και οι κράμπες που αισθάνονται γυναίκες ειδικά στη φάση αυτή. Ανεβαίνει λοιπόν στο YouTube το βίντεο αυτό, περιμένω εκεί τις ερωτήσεις σας, ξέρετε που θα με βρείτε και είστε επανειδήν. Γεια σας!